Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το πρόβλημα της ταχύτητας στην απονομή της δικαιοσύνης στη χώρα μας δεν είναι ούτε νέο ούτε άγνωστο. Για να είμαστε δίκαιοι, το συγκεκριμένο θέμα δεν είναι μόνο αποκλειστικά ένα ελληνικό πρόβλημα. Το βρίσκουμε και σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τι συμβαίνει όμως στη χώρα μας? Η ένταση του φαινομένου και ο αριθμός των περιπτώσεων κάνουν και εμφανίζεται στην αιτιολογική έκθεση το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου να μιλάει πλέον για συστημικό πρόβλημα. Γνωρίζουμε επίσης ότι δεν μπορούμε να παραβλέψουμε και άλλα σοβαρά αίτια που οδηγούν σε αυτές τις καθυστερήσεις στην απονομή της δικαιοσύνης, πέραν δηλαδή του συστημικού προβλήματος. Οι νομοθετικές ρυθμίσεις είναι πολλές φορές ασαφείς, η υποδομή είναι σχετικά φτωχή, η υποστελέχωση των δικαστηρίων και ο εξυγχρονισμός, η ηλεκτρονική παραδείγματος χάρη διακίνηση των δικογράφων, όλα αυτά έχουν μείνει σχετικά πίσω και έτσι είναι ανθρωπίνως αδύνατον οι ίδιοι δικαστές να ανταπεξέλθουν έγκαιρα στην διεκπεραίωση των εκκρεμών υποθέσεων. Πρέπει λοιπόν να δούμε αυτό το συγκεκριμένο πρόβλημα σε όλες τις διαστάσεις. Και βέβαια να σκεφτούμε ότι έχει προσθεθεί μια αυστηροποίηση των φορολογικών διαδικασιών, έχει δηλαδή υπερπολαπλασιαστεί ο αριθμός των εκκρεμουσών δικών στα δικαστήρια, έχει αυξηθεί ο όγκος στην εργασία των δικαστών. Κύριε Υπουργέ, οι Άγγλοι λένε δεν αρκεί η διαδικασία να είναι δίκαιη, πρέπει επίσης να φαίνεται ότι είναι δίκαιη. Άρα χρειαζόμαστε και εξωτερικές προϋποθέσεις μιας δίκαιης δίκης. Πρώτη εξωτερική προϋπόθεση είναι η ίδια η δημοσιότητα της ποινικής δίκης. Θυμίζω τον νόμο 3090 του 2002 που απαγόρευσε την οποιαδήποτε μαγνητοφώνηση, βιντεοσκόπηση, απευθείας μετάδοση της δίκης. Παρόλο που το άρθρο 93 του Συντάγματος προβλέπει τη δημοσιότητα της δίκης και με νέους όρους. Δεν είμαστε δημοσιότητα της δίκης μόνο με την παρουσία, τη φυσική παρουσία κάποιων προσώπων. Σήμερα πλέον όταν λέμε δημοσιότητα της δίκης, κατά τη γνώμη μου, εννοούμε και την παρουσία τηλεοπτικών μέσων. Μια δεύτερη εξωτερική προϋπόθεση της δίκαιης δίκης είναι το ανεξάρτητο δικαστήριο, που σημαίνει ελεύθερη διαμόρφωση της πεποίθησης, όχι υπόλογο στο δικαστή στην εκτελεστική εξουσία, βάσει του τρόπου διορισμού, της θητείας, άρα εγγυήσεις από έξωθεν πιέσεις. Σημαίνει αμερόληπτο δικαστήριο, θεσμικές εγγυήσεις εμπιστοσύνης, όχι ρατσιστικές αντιλήψεις, όχι επιρροή από προκαταλήψεις και βέβαια σημαίνει και εύλογη διάρκεια της ποινικής διαδικασίας. Κατά τη γνώμη μου, αυτές είναι εγγυήσεις και όχι απλή αναφορά στην υπέρτατη αρχή της δίκαιης δίκης. Από την άλλη μεριά, από το άρθρο 6 παράγραφος 1 της Ευρωπαϊκής Σύμβασης Δικαιωμάτων του Ανθρώπου προκύπτει ότι έχουμε ένα γενικό δικαίωμα του κατηγορουμένου να δικαστεί δίκαια, αλλά έχουμε και επιμέρους δικαιώματα να δικαστεί από νόμιμο, ανεξάρτητο, αμερόληπτο δικαστήριο. Η νομολογία του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Δικαιωμάτων του Ανθρώπου δέχεται ότι η απαρίθμηση των επιμέρους δικαιωμάτων δεν είναι εξαντλητική. Ακόμα δηλαδή κατά παραπάνω έχουν τηρηθεί. Δεν σημαίνει αναγκαστικά ότι η διαδικασία στο σύνολό της υπήρξε δίκαιη. Όπως παραδείγματος χάρη το δικαίωμα στη μη αυτοενοχοποίηση. Άλλωστε η χρήση πολλών διαφορετικών και παρόμοιων όρων, fair hearing, fair trial, fair manner, αφήνει αμφιβολίες για το αν περιλαμβάνεται ή όχι στα δικαιώματα του κατηγορουμένου το δικαίωμα σε δίκαια δίκη. Δεδομένου ότι κατ' επανάληψη στα νομικά κείμενα έχουμε τα δικαιώματα του κατηγορουμένου από τη μια πλευρά και ξέχωρα τη δίκαιη δίκη. Πρόκειται δηλαδή, συζητήθηκε με τον Υπουργό αυτό στην Επιτροπή, για μια δικαιική αρχή ή για ένα ατομικό δικαίωμα. Είναι αναγκαίο να διευκρινιστεί εδώ ποια διαφορά υπάρχει ανάμεσα σε μια θεμελιώδη αρχή της δίκης, την οποία μπορεί να επικαλεστεί οποιοσδήποτε από τους παράγοντες της δίκης, και σε ένα αυξημένα προστατευόμενο δικαίωμα του κατηγορουμένου, το περιεχόμενο του οποίου προσδιορίζεται με γνώματα δικά του συμφέροντα υπεράσπισης. Όλα ενδεχομένως ξεκινάνε, όπως λέει ο καθηγητής Καράς, από το έλλειμμα του προσδιορισμού του όρου δίκαιη δίκη. Υπάρχει μια θεωρία ότι ξεκινάει από το fair play και θα επανέλθω σε αυτό μετά. Fair play είπα να πει το σύνολο των κανόνων ενός αγωνίσματος. Πρέπει λοιπόν να τηρούνται όλοι οι κανόνες για να έχουμε μια δίκαιη δίκη και όχι κάποιος κανόνας συγκεκριμένος. Όταν δεν τηρούνται, σύμφωνα με το 174 του Κώδικα Ποινικής Οικονομίας, θα έχουμε ακυρότητες. Και ο κατηγορούμενος θα προβάλλει τις ακυρότητες ακόμα και της προπαρασκευαστικής διαδικασίας και αν είναι σοβαρές, όπως η μη εμπρόθεσμη κλήτευση, το δικαστήριο μπορεί να αναβάλει τη συζήτηση αν κρίνεται ότι από την ακυρότητα είναι δυνατόν να έχει προξενηθεί βλάβη στην υπεράσπιση του κατηγορουμένου.
Άρα μας ενδιαφέρει να δούμε ότι ενώ ο κώδικας ποινικής δικονομίας δεν προβλέπει κάποιο γενικό δικαίωμα του κατηγορουμένου να δικαστεί δικαίως, δεν υπάρχει κάποιο άρθρο, όμως προκύπτει μέσα από το σύνολο των εγγυήσεων των δικαιωμάτων του κατηγορουμένου, σε νομοθετικό τουλάχιστον επίπεδο, και κατά αντιδιαστολή με το άρθρο 171 παράγραφος 1 δέλτα της πλήρους απόλυτης ακυρότητας σε περίπτωση παραβίασης των δικαιωμάτων αυτών. Πρέπει όμως να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Το άρθρο 6 παράγραφος 1 της Ευρωπαϊκής Σύμβασης, το δικαίωμα δηλαδή να δικαστεί κάποιος εντός λογικής προθεσμίας, δεν αναφέρεται ούτε σε ταχεία ούτε σε ταχύτατη δίκη. Δεν μιλάει για δίκες εξπρές. Ο νομοθέτης δεν δικαιούται να κάνει δίκες εξπρές, αναφερόμενος είτε στα μίντια είτε σε πολιτικές εκτιμήσεις, και έτσι χρησιμοποιεί τη λογική προθεσμία για πολιτικούς στόχους. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να φέρουμε σε σύγκρουση το δικαίωμα εκδίκασης υποθέσεων εντός λογικής προθεσμίας και το δικαίωμα υπεράσπισης. Δεν μπορούμε να τα φέρουμε σε τριβή. Δεν μπορεί να θυσιαστεί το ένα δικαίωμα σε βάρος του άλλου. Και αν θέλετε την άποψή μου, το δικαίωμα υπεράσπισης είναι πιο σοβαρό από ότι είναι το δικαίωμα του εύλογου χρόνου. Αυτό για να κάνει και με τον τρόπο βέβαια που λειτουργούν οι συνήγοροι, με τις διάφορες διακοπές, αναβολές, ανωτέρα βία, αλλά ακόμα και αν έχεις πολλές αναβολές, το δικαστήριο πρέπει να αναβάλει ακόμα μια φορά όταν χρειάζεται να έχει νέες αποδείξεις. Οι νέες αποδείξεις είναι ο βάσιμος λόγος για τις αναβολές. Δεν μπορείς να πεις ότι πάμε σε μια ταχύτατη δίκη, αλλά δεν βλέπουμε τα ζητήματα ουσίας που προκύπτουν από τις νέες αποδείξεις. Άρα λοιπόν πρέπει να έχουμε ένα ενδελεχή έλεγχο του τρόπου διεξαγωγής της δίκης σε σχετισμό με το είδος και τις περιστάσεις κάθε υπόθεσης. Γιατί προφανώς η δικαιοσύνη δεν μπορεί να είναι αργή, όταν είναι αργή είναι λαθεμένη, αλλά δεν μπορεί να είναι και γρήγορη. Διότι και ακόμα όταν είναι γρήγορη, όταν είναι ταχεία, πάλι μπορεί να είναι λαθεμένη. Άρα η εύλογη προθεσμία θα είναι βραδία ή θα είναι ταχεία, ad hoc, ανάλογα με την περίπτωση. Το ερώτημα που θέτει το νομοσχέδιο είναι το εξής. Αφού παραβιάστηκε το δικαίωμα του κατηγορουμένου να δικαστεί εντός λογικής προθεσμίας, ποιο είναι το κατάλληλο μέτρο της άρσης ή της άμβλησης των συνοπιών της παραβίασης του μέτρου αυτού? Δεν μπορούμε να ξανακάνουμε τη δίκη προφανώς. Άρα από διάφορες χώρες εξαρτάται. Το γερμανικό ακυρωτικό έχει πει οριστική πάυση, κατάργηση της ποινικής διαδικασίας με άρση όλων των συνεπειών της καταδίκης. Εξαφανίζει δηλαδή την απόφαση. Άλλοι λένε ότι αυτό είναι υπερβολικό. Να πάμε σε μια μείωση της ποινής. Διότι η διάρκεια της δίκης, 9 χρόνια και στην Ελλάδα, δεν μπορεί να έχει άλλη αποκατάσταση της βλάβης που έχει επιδικαστεί παρά μόνο τη μείωση της ποινής. Είναι λογικό αυτή η υπέρβαση λογικής προθεσμίας υπέρ του κατηγορουμένου να συνεκτιμάται στην επιμέτρηση ποινής, γιατί μόνο έτσι μπορεί να βληθούν κάποιες συνέπειες. Δηλαδή η υπερβολική διάρκεια της δίκης να στοιχειοθετεί αυτοτελή λόγω μείωσης του μέτρου της ποινής. Όμως προσοχή, διότι αν έχουμε ένα αυτοτελή λόγω μείωσης της ποινής ή ακόμα αποκατάσταση χρηματικού χαρακτήρα ή ακόμα και ηθικής βλάβης, θα πρέπει αυτό τον ειδικό αυτοτελή ισχυρισμό να το καταθέσει το δικαστήριο αυτό στο οποίο να επικαλείται. Και από την άλλη μεριά πρέπει να δούμε αν μπορούμε να σωρεύσουμε ως αίτημα του κατηγορουμένου και τη μείωση της ποινής και την χρηματική ικανοποίηση λόγω ηθικής βλάβης και διάφορα διαφυγόντα κέρδη, όπως έχει εμφανιστεί σε δικαστήρια στην περίπτωση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων του δικαστηρίου. Από την άλλη μεριά, είναι τελείως διαφορετικό θέμα πώς βιώνει τον χρόνο, την έννοια του χρόνου, κάποιος ο οποίος είναι προσωρινά κρατούμενος και άλλος απλώς που βρίσκεται σε κάποια εκδίκαση πολιτικού δικαστηρίου, που η καθυστέρηση μπορεί να του προκαλέσει απλώς διαφυγόντα κέρδη, ζημίες. Πρέπει λοιπόν ως προς το θέμα της μειωμένης ποινής, θέλει λίγο συζήτηση. Η καθιόρηση μειωμένης ποινής ως μέτρο επαρκούς αποκατάστασης για την υπέρβαση του ευλόγου χρόνου εκδίκασης, τι σημαίνει? Στην επιμέτρηση, το είδα και συμφωνήσαμε. Στην επιμέτρηση απλώς να δούμε το σκεπτικό. Συμφωνήσαμε με τον Υπουργό στην Επιτροπή ότι μοιάζει σαν να αυτοτιμωρείται το κράτος. Το κράτος λοιπόν αυτοτιμωρείται και σαν αντιστάθμισμα το ότι δεν μπόρεσε, αντικειμενικούς λόγους, δεν λέω ότι φταίνουν οι δικαστές, να εκδικάσει εντός του ευλόγου χρόνου, δίνει αντιστάθμισμα της δικής του λειτουργικής ανεπάρκειας και ανεξάρτητα την ουσία της εκδικαζόμενης υπόθεσης. Δηλαδή δίνει ένα ευεργέτημα στον καταδικαζόμενο που έρχεται από το πουθενά.
Βέβαια, επειδή κάναμε μια σοβαρή συζήτηση με το 83, 84, το 79 του ποινικού κώδικα, νομίζω η προτινόμενη λύση είναι η καλύτερη. Εξίσου κάναμε μια συζήτηση για το ποιος κρίνει. Υπήρξαν πολύ σωστές τροπολογίες, πάντα όμως κρατάω μια επιφύλαξη αν θα πρέπει να κρίνει ένα ανώτερο δικαστήριο, καθώς οι ίδιοι οι δικαστές, το ίδιο δικαστήριο, το οποίο καθυστέρησε και δημιούργησε το πρόβλημα, το ίδιο δικαστήριο, με άλλους δικαστές προφανώς, θα εκδικάσει μια ιστορία, δηλαδή θα αυτοτιμωρηθεί. Θα επιμείνω λίγο στην έννοια και το περιεχόμενο του εύλογου χρόνου. Σας είπα πρώτο χρειάζεται και βάσει με αεροπαγήτικη απόφαση 1454 του 97 αυτοτελής ισχυρισμός. Χρειάζεται δε, και εδώ θέλει μια σκέψη, με βάση μια πάλι αεροπαγητική το 1638 του 2002, εάν τελικά αυτός ο εύλογος χρόνος έχει επηρεάσει την αρνητική κρίση του δικαστηρίου. Πολλοί λένε όχι, δεν θα βάλουμε ένα νέο κριτήριο. Όμως θα πρέπει να το σκεφτούμε. Δηλαδή, αρκεί ο εύλογος χρόνος, η παρέλευση ενός ευλόγου χρόνου όπως θα τον ορίσουμε ή όπως θα εκλειφθεί από το δικαστήριο από μόνος του, ή πρέπει να έχει επηρεάσει αυτή η παράταση της προθεσμίας. Στην Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου έχουμε το άρθρο 5 και το άρθρο 6. Το άρθρο 5 που αφορά την προδικασία της ποινικής δίκης λέει δώστε χρόνο. Δώστε πολύ χρόνο να προετοιμάσει ο κατηγορούμενος την υπεράσπιση του. Το άρθρο 6 λέει εύλογο χρόνο. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι αυτή η προκαθορισμένη χρονική σειρά των δικονομικών πράξεων δεν αφορά μόνο την πραγματική διαδοχή της μίας με την άλλη, αλλά πρέπει να δούμε το σύνολο του χρόνου. Και αυτό συζητήσαμε και με τον υπόλοιπο τον κύριο Κοντονή, ότι ενδιαφέρει το σύνολο του χρόνου μιας δίκης. Μπορεί σε πρώτο βαθμό να ήταν εντός ευλόγου χρόνου, σε δεύτερο να μην είναι εντός ευλόγου χρόνου και το σύνολο να είναι πολύ μεγαλύτερο. Άρα λοιπόν η Ευρωπαϊκή Σύμβαση δεν ήθελε να πει σύντομη, συνοπτική, γρήγορη, χωρίς χρονοτριβή, βραχία, ταχεία, τίποτα από αυτά δεν ήθελε να πει. Είπε εύλογη. Το εύλογη σημαίνει ότι σε κάθε περίπτωση, σύμφωνα με τις συγκεκριμένες περιστάσεις, κάθε ατομικής περίπτωση ad hoc θα κρίνεται. Και δεν θα κρίνεται γενικά. Έχουμε τρεις διαφορετικές κατηγορίες της δικονομικής ενίας του χρόνου. Έχουμε περιπτώσεις συμπίεσης του χρόνου. Πότε? Ατομικά δικαιώματα. Το 5 παράγραφος 2 της Ευρωπαϊκής Σύμβασης λέει κατά το δυνατό συντομότερο όταν συλλαμβάνεται κάποιος. Αμέσως λέει όταν είναι να γίνει η επίδοση σύλληψης του εντάλματος. Πρέπει ενώπιον του δικαστή συντόμως. Οι Άγγλοι και οι Γάλλοι έχουν ειδικές εκφράσεις πάνω σε αυτά τα θέματα. Έχουμε εντός βραχίας προθεσμίας όταν έχουμε δικαίωμα προσφυγής. Άρα υπάρχει μια ομάδα διαδικασιών που αφορούν το χρόνο που λέει συντόμως. Έχουμε μια ομάδα δικονομικών χρόνων που λέει το αντίθετο. Αναφέρομαι στο 6 παράγραφος 3β, λέει κάθε κατηγορούμενος έχει δικαίωμα να διαθέτει το χρόνο και τις αναγκαίες ευκολίες προετοιμασίας της υπεράσπισης του. Άρα μιλάμε για αναγκαίο χρόνο, αναγκαίες ευκολίες, άνεση χρόνου. Αύξηση του απαιτούμενου χρόνου. Έχουμε και μια τρίτη πονηρή κατηγορία, αν θέλετε. Ενώ η πρώτη είναι ενίσχυση δικαιωμάτων, η δεύτερη είναι δώσε χρόνο για την υπεράσπιση. Έχουμε όμως και μια τρίτη κατηγορία που δημιουργεί τις προϋποθέσεις της δίκης εξπρές, δηλαδή τις παραβίασης του δικαιώματος για υπεράσπιση. Να φτιάξουμε εμβόλυμες καταστάσεις μέσω μιας αρχής ταχείας εξαγωγής της δίκης. Είμαι πάρα πολύ επιφυλακτικός σε αυτό το θέμα εγώ. Σε ποιο βαθμό δηλαδή ταυτίζουμε τη δίκαιη δίκη με ταχεία δίκη, έννοιες αντιφατικές. Διότι περιορίζουμε τα δικαιώματα. Δεν πρέπει να πάμε σε δίκες με συνοπτικές διαδικασίες. Πρέπει να βρούμε την ισορροπία. Και αυτή η ισορροπία θα έρθει με ad hoc εκτίμηση. Εμείς η Δημοκρατική Αριστερά θα πει ναι επί της αρχής. Για τα επιμέρους άρθρα θα μιλήσω στη δευτερολογία μου. Για τις τροπολογίες θα μιλήσει ο κοινοβουλευτικός μας εκπρόσωπος, ο κ. Τσούκαλης. Αλλά ξέρετε κάτι, κύριε Υπουργέ, μιλάμε για τη δίκαιη δίκη, μιλάμε για το fair play. Το fair play δεν είναι μόνο στη δικονομία και στη δικαιοσύνη, το fair play είναι και στην νομοθεσία, είναι και στην κοινοβουλευτική διαδικασία. Και εκεί νομίζω το παραβιάζουμε με τις τροπολογίες. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κύριε συνάδελφε.